Σήμερα θα μιλήσουμε για τα Ελευσίνια μυστήρια, μύθοι και δρόμενα. Η ανασύνθεση των μυστηρίων βασίζεται στην ορφική θεολογία, στις πληροφορίες που έχουμε για τα μυστήρια, καθώς και στις μαρτυρίες του Πλάτωνα και των άλλων μεγάλων φιλοσόφων της αρχαιότητας. Εισαγωγή. Τα ελληνικά μυστήρια, τα Ελευσίνια μυστήρια, έχουν σαν θεωρητική βάση την ορφική θεολογία που ενέπνευσε ολόκληρο τον αρχαίο κόσμο και είχαν σαν σκοπό να οδηγήσουν το μύστη ως την αυτοψία του ελληνικού όντως, της θεότητος. Υπήρχαν 4 φανερές βαθμίδες μοιήσεις και μία 5η βαθμίδα για την οποία δεν αναφέρονται πολλά, αλλά οι περισσότεροι δεν έφταναν καν στη 2η βαθμίδα. Έτσι, αυτοί που θα μπορούσαν να μιλήσουν πραγματικά για τα μυστήρια ήταν οι πραγματικοί μύστες, σαν τον Πλάτωνα, και όχι όσοι είχαν μια επιφανειακή εξωτερική σχέση με τα μυστήρια. Πολύ περισσότερο δεν θα μπορούσαν να είναι σε θέση να μιλήσουν οι μετέπειτα χριστιανοί πατέρες, όχι μόνο γιατί απέχουν χρονολογικά κάποιους αιώνες από την ακμή του ελληνικού πολιτισμού, αλλά προπάντως γιατί η έλλειψη πληροφοριών και η αμαθής εμπάθεια οδηγούσε ακόμα και φωτισμένα μυαλά σε μία διαστρεβλωμένη εικόνα των μυστηρίων που είναι ανάξια αναφοράς από φιλοσοφικής και από ιστορικής άποψης. Οι αμαθείς χριστιανοί θεωρούσαν όλους τους Έλληνες ανόητους και παρίστηναν τα μυστήρια, κάτι σαν θεατρική παράσταση. Όμως το να μιλάμε για κάτι που δεν γνώριζαν και μάλιστα να εκφέρουν γνώμη εμπνεόμενοι μόνο από μίσος, δεν δείχνει μόνο την έλλειψη λογικής, αλλά και βαθιά ανοησία και μικροπρέπεια. Οι 5 μυητικές βαθμίδες των μυστηρίων είναι: Α. Τα μικρά μυστήρια της Περσεφόνης, ψυχοσωματική κάθαρση, καθαρμοί που συμπεριλαμβάνουν όχι μόνο σωματικούς καθαρμούς, αποχή από ορισμένες τροφές, πράξεις, αλλά και απόρριψη επιθυμιών και ορέξεων, αλλά και υλικές σκέψεις προσανατολισμένες προς τον υλικό κόσμο. Β. Τα μεγάλα μυστήρια της κόρης, ψυχοδυναμική μοίηση, απελευθέρωση από τις ορμές της ψυχής, απάθεια, απελευθέρωση από το κύκλο της μετενσωμάτωσης. Γ. Τα μεγάλα υποπτικά μυστήρια των τιτάνων, υπέρβαση των νοητικών διαδικασιών και της πολλαπλότητος. Δ. Τα μεγάλα μυστήρια του Ζαγραία, έκταση, αυτοψία, ένωση με τη θεότητα, είναι απορρόφηση στην ενότητα του είναι. Ε. Τα άρρητα μυστήρια του Διός, η 5η μυητική βαθμίδα που οδηγεί ως την απορρόφηση στην θεότητα που αναφέρεται ενδεικτικά μόνο στο Πλάτωνα. Ολόκληρη η ελληνική φιλοσοφία, που ήταν όχι μόνο θεωρητική αντίληψη της πραγματικότητας, αλλά και μία βιοθεωρία, μία πρακτική ζωής, δεν είναι παρά σχόλια της μυστηριακής πρακτικής και ζωής. Ο Πλάτωνας υπήρξε ο μεγαλύτερος ίσως μύστης στην αρχαιότητα. Αναφέρθηκε με σεβασμό στα μυστήρια και είπε όσα του επιτρεπόταν να πει με καλυμμένο τρόπο. Στον Φέδωνα ταυτίζει απόλυτα το μυητικό σκοπό των μυστηρίων με το έργο της αληθινής φιλοσοφίας, που είναι η απελευθέρωση λύσης της ψυχής από το σώμα. Στην πραγματικότητα, τα μυστήρια όπως διαμορφώθηκαν από την ορφική θεολογία και όπως τα γνώρισε ο Πλάτωνας, υπήρξαν οι ανεξάντλητοι δεξαμενοί όλης της ελληνικής φιλοσοφίας και σκέψης. Ο Πλάτωνας, αλλά και άλλοι μεγάλοι Έλληνες φιλόσοφοι, μόλις που ψέλισαν κάτι από το ιερό μυστικό. Ο Πλάτωνας δεν έκανε τίποτα άλλο από το να μεταφέρει
και να εκλαϊκεύσει σε φιλοσοφικό και ψυχολογικό και ανθρωπολογικό επίπεδο τη μυστική θεωρία και πρακτική. Σύμφωνα με την ορφική θεολογία, ταύτιζε το άπειρο θείο με το αγαθό και το κοσμικό θείο λόγο που διαπερνά τα πάντα, τον Διόνυσο Σαγραία με το είναι. Από το σώμα του λόγου που κομματιάζεται στη γλώσσα του μύθου, πολλαπλασιάζεται, προκύπτουν οι κόσμοι, ο νοητός κόσμος, ο κόσμος της κατώτερης ψυχής και εμψυχώνεται ο κόσμος της ύλης. Η πλατωνική θεωρία του όντος έχει καθαρά ορφική καταγωγή. Το όν ορίζεται από τον Πλάτωνα στις 5 εκδηλώσεις του. Δίας αγαθών, Ζαγρέας λόγος είναι, νους ψυχή, ύλη σώμα. Επίσης ο Πλάτωνας καθορίζει την απελευθέρωση του όντος από το σώμα και τον κόσμο και την ανάβασή του ως την θεότητα αγαθών σε 4 βαθμίδες.